Περπατούσαμε εδώ χθες το βράδυ, αλλά σήμερα είναι ακόμα πιο όμορφα με το φως της ημέρας. Είναι απλά υπέροχα, δεν μπορώ να περιγράψω το συναίσθημα. Είναι και λίγο φούλα από τουρίστες, το οποίο είναι καλό. Σημαίνει ότι λειτουργεί εδώ το σύστημα. Δουλεύει η αγορά. Έπιασα το καπέλο μου στον αέρα. Ο φάρος είναι πολύ όμορφος. Και απέναντι βλέπουμε το τζαμί του Κιουτσούκ Χασάν, που χτίστηκε το δεύτερο μισό του 17ου αιώνα προς τιμήν του πρώτου φρουράρχου των Χανίων. Διάφορα τραπεζοκαθίσματα σε γαλάζιο, λευκό, ελληνικά χρώματα, δίπλα στη θάλασσα. Υπάρχει αυτός ο πολύ όμορφος κόλπος και αυτός είναι ο λόγος που δημιουργείται αυτό το πολύ όμορφο οπτικό εφέ. Το ενετικό λιμάνι των Χανίων χτίστηκε το 1320 με 1356 από τους Βενετούς και ήταν τότε ουσιαστικά πολύ σημαντικό για την εποχή. Μιλάμε για εμπόριο, αλλά μιλάμε και για προστασία των Χανίων από την πειρατεία. Μάλιστα μπορούμε να πούμε και συγκεκριμένα ότι χρησιμοποιούνταν η εξής τακτική. Υπήρχε μια χονδρή αλυσίδα που υπάρχει ένα φρούριο στο αριστερό μας χέρι, θα πάμε να το δούμε σε λίγο, η οποία δενόταν, ας το πούμε έτσι, από το φρούριο μέχρι τον φάρο που βλέπουμε εκεί απέναντι την είσοδο του λιμανιού και δεν μπορούσαν έτσι να βγουν τα εχθρικά πλοία. Αυτή ήταν μια τεχνική άμυνας που χρησιμοποιούσαν εδώ οι Βενετοί. Στη συνέχεια είχαμε δυστυχώς την τουρκοκρατία και αφέθηκε λίγο στην μοίρα του, ας πούμε, το λιμάνι. Βέβαια όμως την εποχή της Αιγυπτιοκρατίας, το 1831 με 41 αν δεν κάνω λάθος, άρχισε πάλι να παίρνει τα πάνω του και βλέπουμε και αυτόν τον φάρο που χτίστηκε τότε. Έκτοτε βέβαια δεν εξυπηρετεί τόσο για εμπορικούς σκοπούς, γιατί είναι λίγο μικρό το λιμάνι. Χρησιμοποιείται ουσιαστικά το λιμάνι στη Σούδα και εδώ πέρα χρησιμοποιείται πιο πολύ για τουριστικούς σκοπούς. Όπως βλέπετε δεν υπάρχουν ουσιαστικά σκάφη. Απλώς είναι, ας πούμε, το μαργαριτάρι της πόλης, το οποίο προσκαλεί και φιλοξενεί τόσους ανθρώπους από όλο τον κόσμο. Και τώρα φτάσαμε έξω από το Ναυτικό Μουσείο και βλέπουμε κοσμήματα. Ναι, εδώ υπάρχουν πολλοί πάγκοι έξω από το Ναυτικό Μουσείο, πολλοί άνθρωποι που πουλάνε τα κοσμήματά τους και ένας από αυτούς είναι εδώ ο Νίκολα από την Σερβία που τον γνωρίσαμε χθες το βράδυ και έχουμε πολύ όμορφα κοσμήματα σε αυτόν τον πάγκο, όλα χειροποίητα. Είναι πολύ όμορφα. Πολύ όμορφα. Η φίλη μας η Ρέιτσελ αγόρασε κάποια χθες το βράδυ. Ήρθαμε εδώ με τη Ρέιτσελ, δοκίμαζε το ένα, δοκίμαζε το άλλο, τελικά πήρε μερικά και καλά έκανε. Πολύ όμορφα. Και το ενδιαφέρον είναι ότι τα πουλάνε όλα και διαδικτυακά, μας είπε ο Νίκολα, στο Etsy. Αυτό το Etsy από ό,τι φαίνεται το χρησιμοποιούν πολύ σήμερα ημέρα, Etsy με Y. Έτσι. Έχουμε και εδώ άλλα κοσμήματα και αυτό είναι το μουσείο, έτσι. Ναι, αυτό είναι το Ναυτικό Μουσείο. Εδώ που είναι το Ναυτικό Μουσείο Κρήτης έχουμε επίσης το φρούριο Φυρκά, το οποίο είναι ακριβώς εδώ δίπλα μας. Δυστυχώς βέβαια είναι ανοιχτό μόνο από τις 8 ως τις 2 και έτσι δεν είναι ανοιχτό αυτή τη στιγμή. Θα ήθελα πάρα πολύ να μπούμε να ρίξουμε μια ματιά αν τα καταφέρουμε μέσα στις επόμενες μέρες. Αλλά δυστυχώς τώρα που το σκέφτομαι και το υπολογίζω, μάλλον δεν θα καταφέρουμε. Γιατί φτάσαμε εδώ Παρασκευή και δυστυχώς φεύγουμε πριν κλείσει το Σαββατοκύριακο, την Κυριακή θα έχουμε φύγει. Έτσι δυστυχώς δεν θα καταφέρουμε να το δούμε. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι η Νίκη έχει σχεδόν εισβάλει σε αυτό το φρούριο. Χθες το βράδυ σκαρφάλωσες τα τείχη. Από την άλλη μεριά. Θα περάσουμε να τα δούμε απ' έξω. Μπορούμε να περάσουμε από την άλλη πλευρά. Ναι. Αυτό είναι λοιπόν το φρούριο στο οποίο αναφέρθηκα προηγουμένως, από όπου είχαν αυτό το σύστημα με την αλυσίδα, συνδέανε αυτή την αλυσίδα με το άλλο τμήμα απέναντι στον φάρο, δηλαδή που θα δούμε σε λίγο. Και έτσι δεν μπορούσαν να μπουν τα εχθρικά σκάφη, τα πειρατικά σκάφη ή οποιοδήποτε σκάφος που ήθελε να μπει που ήταν ανεπιθύμητο. Δυστυχώς για άλλη μια φορά δεν τα καταφέρνουμε να μπούμε σε μουσείο και σε φρούριο γιατί φτάνουμε αργά. Δυστυχώς είναι πάντα αυτό το πρόβλημα με τα ωράρια γιατί πρέπει να κλείνουν. Γιατί πρέπει να κλείνουν όμως κάποια στιγμή κλείνουν το μεσημέρι. Αυτό δεν το καταλαβαίνω και ιδίως όταν μιλάμε για καθημερινές. Δηλαδή είναι ανοιχτό μόνο το φρούριο μόνο Δευτέρα με Παρασκευή. Ναι, μπαίνουνε, σκαρφαλώνουν. Ναι, είναι ανοιχτό μόνο Δευτέρα με Παρασκευή. Δηλαδή ένας άνθρωπος, ας πούμε, ο οποίος εργάζεται και μπορεί να επισκεφτεί μόνο, ας πούμε, την Παρασκευή το απόγευμα και το Σαββατοκύριακο, δεν μπορεί να πάει. Τέλος πάντων, δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό. Θα ήθελα να είναι ανοιχτά περισσότερες ώρες, περισσότερα ωράρια, γιατί είναι κρίμα να υπάρχει κόσμος ο οποίος φτάνει μέχρι την πόρτα και δεν μπορεί να μπει. Εγώ μπορώ πάντως. Εκεί βλέπουμε ένα παιδί το οποίο σκαρφάλωσε πάνω στο κτίριο και εδώ έχουμε την Νίκη την οποία παρακολουθούμε να σκαρφαλώνει στο τείχος του φρουρίου. Είναι δύσκολο αυτό που κάνεις εντωμεταξύ, εγώ σίγουρα δεν μπορώ να το κάνω. Μπορείς. Ναι. Εντάξει, είναι θέμα εξάσκησης θα μου πεις. Κατάφερε να σκαρφαλώσει στο τείχος του φρουρίου. Απίστευτο. Μπήκαμε λοιπόν στο φρούριο με έναν απροσδόκητο τρόπο και μπορούμε να ρίξουμε μια καλύτερη ματιά. Κατασκευάστηκε από τους Ενετούς το 1629 με σκοπό την προστασία του λιμανιού από εχθρικές επιθέσεις.